πάντες ευρώντες επόμενσι χαίρετο του αγγέλου πανεκλεήκην εν πάσες ευλογημένοι και χαράν εκείσας πάση οικουμένη. Πάσα πνοή εν τον Κύριον, ενείτε τον Κύριον εκ των ουρανών, ενείτε αυτόν εν ενείτε αυτόν πάντες οι αγγελοί αυτού, ενείτε αυτόν πάσες δυνάμεις αυτού, συντρέπει δείπνος το Θεό. Ενείτε αυτόν επί τες δυναστείες αυτού, ενείτε αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού, τον αριστέα της αγνοστρατολογίας πιστή, ως κατερών οπλίτην, εις ημών ευτεμέσει, συμφώνους συνελθόντες οδές μυστικές, εκφημίξομεν λέγοντες, αξίος θαύμαστε μάρτης του Ιησού, εφού υπέρ των τιμώντων σε. Ενείτε αυτόν εν οικοσάπητος, ενείτε αυτόν εν φροντίδιο και κιθάρα, τη βερονίμων σου κλείσει δώρον Θεοαλήθων, της λιβωμένης πάση δόθης Θεόδωρε της μάχας, παγράτος όκρο, πελάζων μαόληθος, μετεφροσύνης λαμβάνοντας αμοιβas, το θαυμάτων σου γεννήθησον. Ενείτε αυτόν εν ήχος αλφικός, ενείτε αυτόν εν χορδές και οργάνων, της ευσεβίας των πλούτων και τη λαμπρότητας, αντρητικής καμάτης, σε αυτό της απρίσας, πάσαν την ισχύ σου δώρον δεκτών, το Θεό προσενήνοχας, αναπληρώνεν της άθλης μετασπουδής, Θεοδόρητον σου προσκλήσει. Είτε αυτόν εκβάλλεις ευηγγύης, είτε αυτόν εκβάλλεις
τελειώσεως σωματικός ανυμνούντες των Ιησούν, το δοξάσαντας τη μνήμη αυτού. Yeah.
προτείνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο Κύριε το έλεος σου επί μας, καθά περιπήσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου. Κύριε καθαφυγία γεννήθης ημί, εν γενεά και γενεά. Εγώ είπα Κύριε ελέησον με, ιάσε την ψυχή μου ότι ματώσει. Κύριε προσεκατεφυγών διδαξών με του πει το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Ότι παρασύ πηγή ζωής εν το φωτί σου οψόμεθα φως. Παράτηνο το ελαιός σου της συνοσκουσίσε, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Γεννής και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Μεγάλα τα της φύσεως κατορθώματα, εν τη πηγή της φλογός, ως επί ύδατος αναπαύσεως, ο Άγιος Μάρτης Θεόδωρος ηγάλετο, πυρήγαρ ολοκαυτωθείς, ως άρτος ειδής, τη τριάδη προσύνεκτες, τες αυτού οικεσίες Χριστέ ο Θεός, σώσον τας ψυχάς ημών.
Αμήν. Αγαθός το εξομολογήστε το Κυρίο και ψαλεί το όνομα σου ύψιστε. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτες όσων ημάς. Του αναγγέλην το πρωί το ελαιός σου και την αλήθεια σου κατά νύχτας. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτερ σώσον ημάς. Ότι ευθύς Κύριος ο Θεός ημών και ούκ εν την αδικία εν αυτόν. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου, σώτερ σώσον ημάς. Αμήν. Εν η ψυχή μου τον Κύριον, εν έσω Κύριον εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου έως υπάρχω. Σώσον ημάς, Ιε Θεού, ο εν αγής θαύματος, ψάλλοντας η αλληλούια. Μακάριος σου ο Θεός Ιακώβ, βοηθός αυτού η ελπίς αυτού επί Κύριον το Θεόν αυτού. Σώσον ημάς, Ιε Θεού, ο εν αγής θαύματος, ψάλλοντας η αλληλούια. Βασιλεύσει Κύριος εις τον αιώνα, Θεός του Σιώνης, γενεάν και γενεάν. Σώσον ημάς, Ιε Θεού, ο εν αγής θαύματος, ψάλλοντας η αλληλούια. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο μονογενής Υιός και Λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχων και καταδεξάμενος διάτιμη μετέρα σωτηρίας, σαρκοσύνες εκ της Αγίας Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρία Πρατέτος εν ανθρωπίσας, σταυρωθήστε Χριστέ ο Θεός, θανάτων πατήσας. Ίσον της Αγίας Τριάδος, συλλοξαζόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι, σώσον ημάς. Χριστός
προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστόν, σώσον ημάς Ιε Θεού, ο ενεργής θαυματός, ταλούντας η αλληλούια. Μεγάλα τα της πίστεως κατορθώματα, εν τη φυγή της φλογός, ως επίδατος αναπαυσεως, ο Άγιος Μάρτης Θεόδωρος ηγάλετο, πυρήγαρο ολοκαυτωθείς, ως άρτος ειδής, τη τριάδη προσύνδεκτε, τες αυτού οικεσίες Χριστέ ο Θεός, σώσον τας ψυχάς ημών. Ως τον εκμελός των ελευθερωτής και των φτωχών υπερασπιστής, ασθενούν τον ιατρός βασιλέων υπέρμαχος, τροφεοφούς μεγαλομάτι και όργιε, ρέστοβε Χριστού το Θεό, σωσύνε τας ψυχάς ημών. Οσίως ο βίος σου διαπέρασασομαι, οντήρη και κόσμησε ιεροσύνης μετρό, ιερός θεμόδεξεν, μόθεν και ελαστρίσας προθυμώτας τα πάτερ, νυν εν αγαλιάσει το Χριστός συναγάλει, πρεσβεύων υπερ πάνων ημών, των εφημούντων σε. Την πανεπιμονή Χριστού ημίσομεν, Κατερίνα την Θεία και πολιούχο συνά, η βοήθεια ημών και αντίληψη, ότι εφήμωσε λαμπρός, τους κορπούς των λατρευών του πνεύματος τη δυνάμει, και νύνος μάρτης ευθύσσες, ευθύτε πάση το μέγα ελαιόν. Του ολίγου οικίτων πιερίας αγλαίσμα και της επωνύμου μονήσιου, ιερών περιτύχισμα, εδείχνει Διονύσιες σοφές, βιώσας ως περάγγελος εν γη, και παρέχεις την ταχεία σου αρρωγή, της ευλαβώς κραβάζουσι, δόξα το δε λόγο της ισχύς, δόξα το σε θαυμαστός αντί, δόξα το ενεργούν τη βία σου, ασυντιάματα.
δίνων ελευθερώσον, ειν ακράδωση και ενήπη Άκουσον ο Θεός της φωνής μου. Προς Τιμόθεον Δευτέρας επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Τέκνον Τιμόθε, ενδυναμού εν τη χάριτη τι εν Χριστώ Ιησού, και ήκουσας παρεμού δια πολλών μαρτύρων, ταύτα παράτου πιστής ανθρώπης, ήτινες ικανοί έσοντες και έτερους διδάξες, σιούν κακοπάθησον ως καλός στρατιώτης Ιησού Χριστού, ουδή στρατευόμενος εμπλέκεται της του βίου πραγματείες, ή να το στρατολογήσαν διαρρέστη, εάν δε και αθλητής, ούστε πανούτε, εάν μηνυμωμός αθλήσει, των κοπιών τα γεωργών διπρότων, το καρπόν μεταλαμβάνει, νόη αν λέγω, δόη καρσί ο Κύριος, σύνε
πνεύματος Δαβίδ, κατά το Ευαγγέλιον μου, κακοπαθώ μέχρι θεσμών, ως κακούργος, αλλά ο λόγος του Θεού ουδεύεται, δια τούτο πάντα υπομένω, δια τους εκλεκτούς